Καλά, βρε παιδάκι μου. Θα πάτε μέσα στην ερημιά γυναίκες πράγμα να κάτσετε όλη νύχτα. Θα σας επιτεθούνε. Ρε γιαγιά, δεν θα είμαστε μόνες μας. Θα είναι και τα αγόρια μαζί. Πες το μου, ντε. Εγώ ο μόνος λόγος που θα δεχόμουν να κάτσω κάτω από τα δέντρα νυχτιάτικα θα ήταν να ήμουν με τον καλό μου. Τι, είσαι ερωτευμένη, μακάρι. Και το όνομα αυτού. Υφή, παρεκτρέπεσαι. Με ένα παιδί. Ωραία, το ξέρουμε, το ξέρουμε. Αμάν αυτή η μυστικοπάθεια. Υπάρχει βρε ωραίτερο πράγμα τον έρωτα. Να σε όλη τη νύχτα στο ξέφωτο μαζί με τον καλό σου. Ποιος ήρθε? Δεν μου λες. Εσύ ξέρεις με ποιον είναι τσιμπημένη η εγγονή μου. Ρε γιαγιά, σταμάτα. Λοιπόν, έχω πάρει νερό, φρούτα, αναψυκτικά, τι άλλο. Να πάρεις μπύρες. Να διαμαρτυρηθούμε πάμε, όχι να μεθύσουμε. Ναι μωρέ, σε ξέρουμε σένα. Δεν μεθάς ποτέ. Ξέρω, ένα στυλό. Έτσι, μπράβο. Γράφε. Κούκλος. Γενναίος, ευγενικός και τρελά ερωτευμένος μαζί σου. Σου είπα, δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δεν γίνονται, είναι αδύνατο. Ρε κόλμα που έχουν μερικοί άνθρωποι. Το γράφεις στο μέτωπό σας, ρε παιδάκι μου. Στην υγειά μας, κορίτσια. Να πάνε τα φαρμάκια κάτω. Έλα στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Μητσάρα. Πάμε καμιά βόλτα έξω να πάρουμε καθαρό αέρα. Γιατί μια γλάδα περνάμε και εδώ. Ναι, αλλά εγώ θέλω να με πας σπίτι μου, να περπατήσουμε. Να κάνουμε κάτι άλλο. Όπα, όπα, εντάξει, το κατάλαβα. Λοιπόν, παιδιά, εμείς τι κάνουμε, ε? Τα λέμε. Καλή διασκέδαση. Μαρκό, αυτό είναι για σένα. Είναι σίγουρα για μένα, δεν είναι για τον άλλο τον Παπαδόπουλο. Όχι, αυτό είναι για σένα. Πλεονεκτήματα Μάρκου. Κούκλος. Ευγενικός. Γενναίος. Τέλειος αδερφός.